παίρνουμε ένα πλάνο μέσα εδώ που αράζουν. Εδώ είναι το στέκι. Εδώ είναι το στέκι του Δία, Μπανάνης. Ακούτε και τις δηλώσεις. Στέκι ο Λίμπου Ναι. Και ο Λαένας είναι μέσα πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εντάξει. Υποχρεωτικά καφέ. Ναι. Εδώ βλέπουμε όλο το σκηνικό. Επάνω. Και ο Πέτρος είναι εδώ πάντα. Και εδώ βλέπουμε τα πουλιά μπροστά. Δηλαδή ο φίλος έχει κάνει μια πολύ ωραία δουλειά. Πολύ μερακλής. Και αυτό εδώ είναι το κιόσκι που τραβάγαμε. Με γυαλί όλο γύρω. Και ακριβώς από πίσω είναι ο Όλυμπος. Ακριβώς από πίσω. Να, βλέπουμε και την κορφή. Όλα έτοιμα. Ναι. Εδώ θα θυμάστε και πέρυσι είναι ο φίλος που είχε πετάξει στα σαξάνια. Μες στην βροχή και αυτά. Πόσα πουλιά θα πετάξετε μη? 23, Ωραία. Α, έχει και ένα πολύ ωραίο κόκκινο μέσα εδώ. Θα το δούμε μετά. Είναι αυτό εδώ. 23 πουλιά. Αυτά εδώ θα πετάξω. Είναι πολύ αγριεμένα. Φοβούνται ακόμα και την κάμερα. Ωραία απλώσανε. Πολύ ωραίο ξεκίνημα. Και πιάνει και ωραία φτερά. Ωραία φτερά, μπράβο. Έχει και φεύγα. Να και ένα ωραίο σουλούπι. Και καθότι είναι και ασπριδερό, αξίζει και τον κόπο. Βλέπετε τι τρεμουλιαστό πέταγμα να κάνει. Τελείως ακίνητο, μπάλα, τόπι είναι. Μπράβο. Μην το ματιάσουμε αυτό το πουλί, είναι πολύ ωραίο. Και όλο ανεβαίνει. Και δεν είναι εκεί, έτσι, είναι εκεί. Ζηλεύει και ο Τζινής και πήγε δίπλα. Δεν να κλείσει. Φεύγει τώρα, πάει το σουλούπι. Κάτσε να πιάσουμε κανένα άλλο τώρα. Και εδώ έχει κι άλλο ένα πάλι μαυροούρι, σουλούπι. Έχει πολύ ωραία σουλούπια όντως, ναι. Περπατάνε. Φεύγει και αυτός από την άλλη μεριά του ορίζοντα. Τα τζινιά τώρα θα δούμε και μερικά από αυτά. Χάνουνε, μέσα στον ήλιο χάνουνε, δυστυχώς. Τώρα είναι αυτά τα τζινιά πάνω σκάρι, τώρα αδικούνται σε αυτόν τον καιρό. Αλλά είναι ωραία και αυτά. Βλέπετε το βήμα που πιάνουμε. Τα έχω και πει. Αυτός εδώ είναι ο Σέσος. Το βλέπετε το Σέσο, Δεν λέω σένα, λέω αυτούς που βλέπουν στην τηλεόραση. Ορίστε ο Σέσος. Τα έχει δώσει όλα. Έχει και ένα τζινί δίπλα, το τζινί δεν φαίνεται. Και ο άλλος. Ενώ ο Σέσος είναι και αυτός ασπριδερός. Έχουν βγει τα πουλιά και αρχίζουν και βγαίνουν. Σε λίγο θα εξατμιστούν τελείως. Εδώ έχουμε πιάσει και άλλη μια τριαδούλα στα βγαλμένα. 4. Έχει ένα σουλούπι στη μέση. Και ο Σέσος, νάτος. Πολύ καλά πάνε τα πουλιά μέχρι τώρα. Και έχουμε βρει και το κιόσκι. Πιστεύω να το έχει φτιάξει και αυτός για μένα αυτό, για να μπορούμε να κρυβόμαστε από τον ήλιο. Βέβαια, για να τραβάμε καλύτερα. Άμα δεν έχεις αυτό τώρα και εσύ τρώγεις πατάτα όπως και μερικοί άλλοι. Ενώ τώρα τα βλέπουμε τα πουλάκια και εκεί πάνω και τα προγράμματα που βγάζουν. Όλα πάνε καλά, τέλεια. Παιδιά, μην λέτε ότι τα έχω πάρει εδώ από το φίλο.
Απλά με βολεύει και τραβάω παραπάνω. Τράβα μπανάνες. Πες του δύο κουβέντες παραπάνω μπανάνι λίγο, εντάξει. Όχι, τώρα θα λένε ότι τα πήρα. Μη φοβάσαι. Κάτσε τα εκεί πάλι, μη φοβάσαι. Όχι ρε. Λοιπόν, κάπου εδώ αφήνουμε το ύψος με το σέσο και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την επιστροφή. Τα πουλιά για ένα στάχτη και βούρβουλη. Φαίνονται ακόμα, να τα βλέπουμε λίγο, ναι. Κουκίδες τα βλέπουμε. Βλέπουμε και αυτή τη διαδούλα. Η σέσος δεν ξέρω τι είναι πάντα μέσα στα πουλιά, πάντα. Όλα δουλεύουν ρολόι εδώ. Μέχρι και η γάτα περιμένει. Να δούμε και την επιστροφή τώρα. Ωραία πήγανε τα πουλιά. Και βλέπουμε και τους αλατζάδες εδώ πέρα. Ο Νίκος ο Κάγκας, να τα βλέπει αυτά. Θα προσπαθήσουμε ένα Νικολάκι να πιάσουμε και το πεσό. Όπα, αυτό το κολοβού τι είναι, μπεκάτσα είναι. Α, ωραία. Τα λερωμένη ουρά και τον κάλαμε κολοβό. Καλά το έκανες. Για να δούμε τώρα τις επιστροφές. Το πρώτο κατέφασε. Ήρθε και σε εμάς. Τώρα ακούω τη βαζούρα, έρχονται κι άλλα, έρχονται βροχή. Πού βγαίνουν έτσι. Πού βγαίνουν τα ρημάδια, δεν μπορώ να δω που βγαίνουν. Έρχονται τα πουλιά από διάφορες κατευθύνσεις. Να, από εδώ βάζουμε τώρα. Πιστεύω αυτό το άσπρο. Ένα ασπριδερό έρχεται. Ναι, ωραίος, να ο άσπρος, ήρθε. Όλα έρχονται βροχή. Τώρα έχουν βάλει μέσα από τον Όλυμπο έρχονται. Πήγανε μια βόλτα στον Όλυμπο και ήρθανε. Ναι, πολύ ωραίο ποσό. Έκοψε και αυτό πάνω στο γιακαντί. Το σουλούπι. Και εδώ βλέπουμε τα πουλιά του Ντέμι. Λείπουνε 5-6 πουλιά, αλλά βλέπετε εδώ ο σέσος είναι ωραίος. Παιχταράς. Και ψηλά πήγε και ωραία προγράμματα έβγαλε. Και εδώ βλέπουμε τα πουλιά που επέστρεψαν. Έχει κανένα λεπτό ακόμα χρόνο. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία πέταξανε. Και ωραία πέσανε, αλλά στο χρόνο που ζητάει η Επιτροπή, μάλλον θα έχουμε κάποιες απολύες. Μάλλον. Το χρόνο καλύτερα από. Λοιπόν, Διονυσάκη, ωραίο ρε φίλε, μπράβο. Ρε. Πολύ ωραία ήταν η προσπάθεια. Βγάλανε ωραία αυτά τα πουλιά. Ήταν από τα θεαματικά τα περιστέρια, όντως. Λοιπόν, πήγανε και πάρα πολύ ψηλά. Τώρα, τα πατήσαμε ναι, πολύ ψηλά, πάρα πολύ. Τώρα λείψανε μερικά πουλιά, δεν λέει τίποτα αυτό γιατί και ο χρόνος είναι περιορισμένος. Πιστεύουμε ότι που θα φύγουμε σε 2-3 λεπτά θα έχουν έρθει όλα. Πάντως, στα 2 λεπτά σίγουρα.